Γεια σας παιδιά, στο απόψινό μας επεισόδιο θα σας δείξω πώς να φτιάξουμε ένα σάντουιτς. Yeah! Λοιπόν, well, you will need a piece of tomato, this, a bowl of yogurt, this one, a piece of bread, a piece of σαμπόν δηλαδή, και πολύ πολύ αγάπη. Ναι, την αγάπη δεν τη χρειαζόμαστε. Ναι, σε σκουπίδια, όχι σκουπίδια, είναι ανακυκλώσιμη. Alright, then θα πάρουμε καταρχάς την ντοματούλα μας. Ναι, το ψωμί το κόψει τέλεια, δεν μπορώ να πω. Ναι, βασικά λάθος. Πρώτα, τι κάνουμε τώρα? Ανοίγουμε το μπολ, το γιαούρτι, το μαχαίρι. Το μαχαίρι. Παίρνουμε λίγο από εδώ και το πάμε εδώ. Τοποθετούμε. Σε λίγο. Λοιπόν, μισό. Εντάξει, λοιπόν. Τοποθετούμε. Βασικά το βάζουμε προς εδώ. Έτσι. Χάρη, εντάξει, εγώ μαχάριος, δεν ξέρω ακριβώς. Εντάξει, δεν είναι και πρώτη φορά. Το έχω κάνει πολλές φορές. Ναι. Έτσι. Να απλωθεί παντού. Γιαούρτι τώρα της μαμάκας. Δεν. Λοιπόν, τώρα. Να, έτσι. Τώρα σαμπονάκι. Λοιπόν, και με το ένα χέρι. Μην το ρίξω. Ναι, τέλειο από ό,τι βλέπετε. Είναι ζωντανό, μαμά, είναι ζωντανό. Απλώνουμε εδώ. Αυτό. Ναι, έτσι πιστεύω. Το κλείνουμε. Μπουκιμίγες. Εντάξει, μετά βάλω το λαστιχάκι. Θα σας ζητήσω και πώς κάνουμε το λαστιχάκι τώρα. Κάνω το πλάκα. Το μπολάκι μας. Το κλείνουμε. Βασικά. Sorry. Με αυτά τα ψωμάκια. Δεν ξέρω, είναι πολύ μικρά. Και δεν μπορώ τώρα να σας το δείξω. Είναι μεγάλη διαδικασία. Λοιπόν, την ντοματούλα μας. Στάζει. Το τοποθετούμε in this size. Και με το μαχαίρι. Μια ίδια αισθήτη που το λεώνουμε τώρα την ντομάτα. Τι κάνουμε? Άσπρη. Από το γιαούρτι. Τι να κάνω, παιδιά, να το κλείψω? Ωραία. Λοιπόν. Και τώρα. Sorry. Θα κόψουμε την ντοματούλα μας. Εντάξει, τώρα. Κάτσε τώρα, κάνουμε. Όχι, και σε τώρα. Να δημιουργήσουμε. Όχι, Θεέ μου, πως το έκανα. Όχι, όχι. Πω, πω. Ορίστε. Λοιπόν, έπλυνα τα χεράκια μου. Ναι. Ορίστε. Λοιπόν, δημιουργήσαμε. It looks like a mushroom. Alright.
Οπότε του είμαι έτσι. Με τα μάτα. Δεν ξέρω αυτό το πράγμα εδώ. Εντάξει. Έχει ωραία γεύση. Θεέ μου, με έσπασε. Ναι. Εσύ το χάλι το έκανα. Λοιπόν. Αυτό ήτανε. Απολαύστε το. Ναι, είναι ουσιαστικά απλό για κάποιους. Για μένα μας ήταν το συναξάρι μου. Λοιπόν, θα γελάσω κι άλλο, παιδιά, δεν μπορώ, κοίταξε εδώ πώς το έκανα, δεν υπάρχει αυτό. Λοιπόν, ευχαριστώ που με είδατε, που παρακολουθήσατε. Please βάλτε like, δεν μπορώ. Φυσικά ούτε dislike δεν έχω, ούτε like. Γεια σας, τα λέμε.